Κυρία Πρόεδρε, αγαπητοί φίλοι και φίλες συνάδελφοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σας σε αυτό το συνέδριο. Και ας ξεκινήσουμε να σας πω δύο-τρία πραγματάκια για τον μεταβολισμό του ασβεστίου και της βιταμίνης D, ώστε αργότερα να εξελιχθεί η ομιλία μας, το συνέδριό μας, με πολύ πιο βασικές έννοιες και παθήσεις. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το ασβέστιο. Ο οργανισμός του ενήλικα περιέχει 1000 με 1200 γραμμάρια ασβεστίου. 99% αυτού του ασβεστίου βρίσκεται στα οστά, σε μορφή άλογος του υδροξιαπατήτη και στα δόντια, ενώ το υπόλοιπο 1% βρίσκεται στους διάφορους ιστούς. Από αυτά τα 900 μικρογραμμάρια βρίσκονται εξοκυτάρια. Το εξοκυτάριο ασβέστιο είναι το βιολογικά ενεργό ασβέστιο, είναι απαραίτητο για την πήξη του αίματος, όπως είπαμε, για τη μετάλλωση των οστών, για τη λειτουργία των κυτανικών μεμβρανών. Το ενδοκυτάριο ασβέστιο, σε μεγαλύτερο ποσοστό, βρίσκεται αποθηκευμένο μέσα στα μυτοχόνδρια και είναι απαραίτητο για τη σύσπαση των υλικών ινών, σαν δεύτερο αγγελιοφόρο μόριο στη μετάδοση νευρικών ή ορμονικών ερεθισμάτων. Η συγκέντρωση του ασβεστίου στο πλάσμα, όπως όλοι ξέρουμε, διατηρείται σε φυσιολογικές συνθήκες μέσα σε πολύ στενά όρια. Το υλικό ασβέστιο είναι μεταξύ 8,5 με 10,5 mg/dl. Το 50% από αυτό είναι ελεύθερα ιονισμένο, δηλαδή 4,4 με 5,2 mg/dl, και είναι το βιολογικά ενεργό ασβέστιο, ενώ 40% αυτού είναι δεσμευμένο με λευκοματίνες και το υπόλοιπο 10% δεσμευμένο με ανιώτα όπως κυτρικά, βιτανθρακικά και φωσφορικά. Στην καθημερινή μας πράξη, αυτό που προσμετράμε είναι η μέτρηση του υλικού ασβεστίου. Μία μικρή λεπτομέρεια που όλοι πρέπει να θυμούμαστε: για να βρούμε την πραγματική τιμή του ασβεστίου, θα πρέπει να τη διορθώνουμε πάντα με την αλβουμίνη. Όπως είπαμε, ένα μεγάλο ποσοστό αυτού του ασβεστίου είναι συνδεδεμένο με την αλβουμίνη, οπότε με αυτόν τον μαθηματικό τύπο μπορούμε να βρούμε το ασβέστιο, το πραγματικό ασβέστιο του αίματος. Η μέτρηση του ιονισμένου ασβεστίου είναι μια ευπαθής μέθοδος ανάλυσης, χρειάζεται άμεση επεξεργασία του δείγματος και χρησιμοποιείται μόνο σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Οι ημερήσιες ανάγκες του οργανισμού μας είναι, ανάλογα με το φύλο και την ηλικία, στα 800 έως 1200 mg. Και αυτά βρίσκονται, όπως ξέρουμε, οι πηγές τους είναι τα γαλακτοκομικά προϊόντα, καθώς και κάποιες άλλες τροφές, τα μικρά ψάρια, ο σολομός, οι ξηροί καρποί. Σε αυτούς να πούμε μεγάλες ποσότητες έχουν τα αποξηραμένα σίγκα και τα αμύγδαλα. Λοιπόν, κάθε μέρα με τη δίαιτα, 1000 μικρογραμμάρια ασβεστίου εισέρχονται στον οργανισμό μας, εκ των οποίων τα 300 εξ αυτών απορροφούνται από το γαστρεντερικό μας σύστημα, ενώ 125 αποβάλλονται από αυτό. Έτσι, μια τιμή 175 μικρογραμμαρίων περνάει μέσα στον οργανισμό μας. Η ίδια τιμή απεκρύεται με τα ούρα, 175 μικρογραμμάρια. Εδώ πρέπει να πούμε ότι σε καθημερινή βάση, σε έναν φυσιολογικό οργανισμό, 1000 μικρογραμμάρια ασβεστίου διηθούνται από τα νεφρά μας και το 98% αυτών επαναπορροφάται ώστε να χρησιμοποιηθεί από τον οργανισμό μας και να παραμείνουν σταθερά τα όρια, όπως είχαμε πει προηγουμένως. Τα όργανα λοιπόν που συμμετέχουν, όπως είδατε και στην προηγούμενη slide, στην ρύθμιση του ασβεστίου, είναι κυρίως το έντερο, η νεφρή και τα οστά. Υπάρχει ένα συνεχές turnover ασβεστίου μεταξύ αυτών των οργάνων, υπό την επίρρεια εσβεστιοτρόπων ορμονών και ρυθμιστών, όπως είναι η παραθορμόνη, η ενεργός βιταμίνη D3, η καλσιτονίνη, το μαγνήσιο. Σε αυτή την εικόνα
βλέπουμε ότι υπάρχει αυτή, όπως σας είπα, η προσπάθεια του οργανισμού να κρατήσει τα επίπεδα ασβεστίου σε φυσιολογικά επίπεδα, χωρίς μεγάλες αποκλίσεις, και υπάρχει μέσω αυτής της, βλέπετε σε αυτή την καμπύλη, τη σιγμοειδή καμπύλη, την σύνδεση, την αλληλοεξάρτηση, την αλληλεπίδραση που έχει το επίπεδο του ασβεστίου με την παραθορμόνη. Μικρές, έστω και μικρές αποκλίσεις ή μειώσεις του ασβεστίου του όρου προκαλούν αύξηση της παραθορμόνης, ούτως ώστε να επαναφέρει σε φυσιολογικά πλαίσια το ασβέστιο. Έναρξη λοιπόν αυτής της του μεγάλου μηχανισμού είναι μειώσεις του ασβεστίου στο πλάσμα, οι οποίες αυτές μειώσεις παρατηρούνται, τις αισθάνεται ο calcium sensing responder, που είναι στους παραθυροειδείς, και προκαλεί την έκρηση της παραθορμόνης. Η έκρηση της παραθορμόνης πάει και δρά πάνω στα όργανα στόχους, όπως είπαμε προηγουμένως, τα οποία είναι το οστό, όπου έχουμε αύξηση της απορρόφησης του οστού, οπότε επαληθέρωση του ασβεστίου στο πλάσμα, στους νεφρούς, όπου έχουμε μείωση της νεφρικής απέκρησης του ασβεστίου, επαναπορρόφηση του ασβεστίου, αλλά και παραγωγή της 1,25-διϊδρόξυβιταμίνης D, της συνεργού δηλαδή βιταμίνης D, η οποία με τη σειρά της δρά στο έντερο και αυξάνει και σε αυτό το όργανο την απορρόφηση του ασβεστίου. Ας δούμε λοιπόν λίγα πράγματα για αυτή τη σημαντική βιταμίνη D που σας είπα. Σε μια μεγάλη μελέτη που έγινε το 2000, είδανε ανά τον κόσμο, είδαν ότι σε μερικές περιοχές και μες στην Ευρώπη υπάρχει μια σημαντική συχνότητα της ανεπάρκειας της βιταμίνης D. Λίγο περίεργο, γιατί είμαστε χώρα με ήλιο, είμαστε χώρα που κυκλοφορούμε καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας έξω. Πώς και συμβαίνει αυτή η μείωση της βιταμίνης, η έλλειψη της βιταμίνης D. Παράγοντες λοιπόν που καθορίζουν αυτά τα επίπεδα της βιταμίνης D είναι το γεωγραφικό πλάτος, η εποχή και η ώρα της ημέρας, και αυτό γιατί οι ακτίνες, οι ηλιακές ακτίνες δεν πέφτουν κάθετα στη γη, ούτως ώστε να γίνει η παραγωγή της βιταμίνης D, όπως θα δούμε αργότερα, το χρώμα του δέρματος, η φυλή ή η τοπική ενδυμασία, όσο πιο πολύ ντυνόμαστε και φυλές οι οποίες είναι καλυμμένες λόγω ενθυμασίας έχουν πολύ χαμηλά επίπεδα βιταμίνης D, η ηλικία με την αύξηση της ηλικίας πιο μεγάλη έχουν μειωμένη παραγωγή βιταμίνης D από το δέρμα τους, η διατροφή, η παχυσαρκία, αλλά η χρήση αντιλιακών. Φυσικό, μιλάμε όλοι για τον καρκίνο του δέρματος, καλυπτόμεθα με αντιλιακά, αρκεί να φανταστείτε ότι αντιλιακά με δίχτυ προστασίας από 8 μειώνεται η παραγωγή της βιταμίνης D κατά 90% στο δέρμα μας. Σας μίλησα τόσο πολύ για την παραγωγή της βιταμίνης D, ας δούμε λοιπόν πώς παράγεται. Η βιταμίνη D είναι μία από τις λιποδιαλυτές βιταμίνες. Έχουμε δύο στεροειδιομόρια, τα οποία ένα είναι ζωικής προέλευσης, βιταμίνη D2 ή εργοκαλσιφερόλη, το άλλο, μάλλον φυτικής προέλευσης, συγγνώμη, η βιταμίνη D2 εργοκαλσιφερόλη, ενώ η D3 είναι ζωικής προέλευσης, η χολικαλσιφερόλη. Αυτές μπορούμε να τις πάρουμε από τη διατροφή μας σε πολύ μικρές ποσότητες. Η μεγαλύτερη ποσότητα της βιταμίνης D παράγεται στον ίδιο μας τον οργανισμό, στο δέρμα μας, με δράση της ηλιακής περίοδους ακτινοβολίας, UVB. Παράγεται λοιπόν, όπως είπαμε, στο δέρμα από την 7-διϊδροκολυστερόλη, υπό την επίρρεια της ηλιακής ακτινοβολίας, και παράγεται η προβιταμίνη D3.
Αυτή ισομερίζεται στο δέρμα μας πάλι μέσω της θερμοκρασίας του σώματος και συνδέεται με και παράγει τη βιταμίνη D3. Αυτή συνδέεται με την vitamin D binding protein, η οποία είναι ο μεταφορέας της βιταμίνης D, και μεταφέρεται στο σηκώτη αρχικά και μετέπειτα στους νεφρούς, όπου θα υποστεί 2 υδροξυλιώσεις για να παραχθεί το ενεργό μόριο της βιταμίνης D. Η 1,25 διυδροξιβιταμίνη D. Εκτός από αυτή την παραγωγή στον δέρμα, είπαμε ότι μικρές ποσότητες μπορούμε να τις πάρουμε και με την τροφή. Πρέπει και αυτές να υποστούν την υδροξυλίωση που σας είπα πριν, απορροφώντας στο δωδεκαντάχτυλο και στην ίστιδα. Η βιταμίνη D, η 1,25 διυδροξιβιταμίνη D, έχει πολλές δράσεις σε διάφορους ιστούς και σε διάφορα όργανα. Συνδέεται σε έναν ενδοκυτάριο υποδοχέα, τον VDR, Vitamin D Receptor, ο οποίος, στον πυρήνα, ο οποίος στη συνέχεια φτιάχνει ένα ετεροδιμερές με τον υποδοχέα του ρετινοϊκού οξέως. Αυτό το σύμπλεγμα συνδέεται σε ειδική περιοχή του DNA, την Vitamin D Response Elements, κοντά στον εκκινητή του αντίστοιχου γονιδίου, το οποίο ρυθμίζεται από τη βιταμίνη D. Κατόπιν, με την ενεργοποίηση co-activators, co-repressors, προκαλείται η μεταγραφή ή η καταστολή του γονιδίου και της βιταμίνης, της πρωτεΐνης η οποία προέρχεται από αυτό το γονίδιο. Εδώ βλέπουμε πάλι όλο τον μηχανισμό της βιταμίνης D, πώς έρχεται και γίνεται ενεργό μόριο και πόσο βασική είναι η υδροξυλίωση αυτής στους νεφρούς. Διότι προκαλεί, όπως είπαμε πριν, στο γαστροεντερικό, αύξηση της απορρόφησης του ασβεστίου και του φωσφόρου, προκαλεί ενεργοποίηση της οστεόλυσης, έμεση όμως όχι άμεση, μέσω των οστεοβλαστών και της παραγωγής του ράγκλ, οπότε έχουμε και από το οστό απελευθέρωση ασβεστίου και φωσφόρου, και όλα αυτά μαζί έρχονται και μας κάνουν μία αύξηση των επιπέδων του ασβεστίου στο αίμα. Εκτός όμως από αυτούς τα 3 όργανα στόχους που έχουμε πει μέχρι στιγμής πάρα πολλές φορές, υποδοχής για την ενεργή βιταμίνη D υπάρχουν και σε πάρα πολλά άλλα όργανα και γίνονται συνεχές μελέτες για τη δράση πάνω σε αυτά τα όργανα. Παράδειγμα, θα σας πω, έχουμε δράση στα β' κύτταρα του παγκρέατος με αύξηση της έκρηξης της ινσουλίνης, στα αγκιακά κύτταρα, στην μείωση στους νεφρούς με τη μείωση της απέκρησης της ρενίνης, οπότε καλυτέρευση, μείωση της πίεσης. Στο ανοσοποιητικό έχει αποδειχθεί ότι πάρα πολλές αυτοάνωσες παθήσεις με την χρήση βιταμίνης D και με τα αυξημένα επίπεδα της βιταμίνης D στον οργανισμό μας, υπάρχει μια καλυτέρευση, καθώς και σε πολλούς καρκίνους μελέτες έχουν γίνει στα κύτταρα του μαστού, του παχαίου εντέρου, του προστάτη. Ποιον όμως μεταβολήτη της βιταμίνης D πρέπει να μετράμε? Τόση ώρα λέμε για την ενεργό βιταμίνη D, την 1,25 διυδροξιβιταμίνη D. Τελικά αυτή πρέπει να μετράται στο αίμα μας.
για να πούμε αν κάποιος έχει επάρκεια ή ανεπάρκεια. Σύμφωνα με τα guidelines του Endocrine Society, αυτοί συστήνουν ότι για να μπορεί κάποιος ασθενής άνθρωπος μάλλον να παρακολουθείται, η βιταμίνη D που θα πρέπει να προσμετράτε είναι 25 υδρόξι βιταμίνη D και όχι ο ενεργός μεταβολίτης της, η ενεργός βιταμίνη D. Και αυτό γιατί το μόριο της 25 υδρόξι βιταμίνης D είναι ένα πιο σταθερό μόριο, έχει πιο σταθερά επίπεδα στον οργανισμό μας, είναι υψηλής συγκέντρωσης, έχει μεγαλύτερο χρόνο ημίσιας ζωής, μεγαλύτερη συνάφεια με τον υποδοχέα του και το σταντάρισμα της μεθόδου, ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η μέθοδος, είναι στανταρισμένος από τα κέντρα. Σε αυτό το πίνακα βλέπουμε συγκεντρωτικά τις ιδιότητες της βιταμίνης D, 25 υδρόξι βιταμίνης D και 1,25 και γιατί τη μία ή την άλλη πρέπει να μετράμε. Και τώρα θα μπορείτε να διερωτηθείτε, ωραία, θα πάμε όλοι να κάνουμε βιταμίνη D, σε ποιες ομάδες ανθρώπων πρέπει να γίνεται screening? Πάλι το Endocrine Society στα guideline τους μας λέει ότι screening πρέπει να γίνεται στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν αυξημένο κίνδυνο ανεπάρκειας βιταμίνης D. Ωραία, και ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, πώς μπορούμε να τους καθονομάσουμε? Πάλι στην ίδια μελέτη μας λένε ότι πρέπει να γίνεται μέτρηση 25 υδρόξι βιταμίνης D σε ραχίτιδα, σε οστεομαλακία, σε οστεοπόρωση, σε ασθενείς που έχουν χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, που έχουν υπατική ανεπάρκεια, γιατί εκεί γίνονται οι υδροξυλιώσεις της βιταμίνης, όπως προείπαμε, σε σύνδρομα της απορρόφησης, σε ασθενείς οι οποίοι παίρνουν φάρμακα που μεταβάλλουν την δράση και τον μεταβολισμό της βιταμίνης D, όπως τα αντιπληκτικά, θεραπείες για τη βιταμίνη D, για το AIDS, έγκυες γυναίκες, μεγαλύτεροι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ιστορικά πεσήματος και ιστορικά καταγμάτων και σε ορισμένες παθήσεις, όπως είναι κάποια λυμφώματα, η σαρκοίδρωση, η φυματίωση. Μιλάμε λοιπόν για σοβαρή έλλειψη της 25 υδρόξι βιταμίνης D, όταν τα επίπεδα της είναι κάτω από 10 νανογράμμ ml, έλλειψη όταν είναι κάτω από 20, ανεπάρκεια στα επίπεδα 21 με 29, επάρκεια 30 με 100, αλλά τα ιδανικά επιθυμητά επίπεδα, ούτως ώστε όλες αυτές οι δράσεις της βιταμίνης D να γίνονται σωστά, είναι 50 με 70 νανογράμμ ανά ml. Πάλι η ίδια εργασία, από πάρα πολλές μελέτες που έχουν γίνει σε διάφορα κέντρα, δίνει κάποια συνιστόμενη δοσολογία ανάλογα με τις ηλικίες. Ακόμα και μικρά παιδιά, τα οποία είναι ακόμα σε φάση θυλασμού, θα πρέπει να παίρνουν μικρές ποσότητες βιταμίνης D, γιατί το μητρικό γάλα δεν έχει επαρκή βιταμίνη D, ούτως ώστε να φτάσει στο παιδί και να γίνει σωστή ανάπτυξη των οστών και των οστών του. Παιδιά μέχρι 18 χρονών θα πρέπει να παίρνουν έως και 600 μονάδες βιταμίνης D την ημέρα, όπως και ενήλικες. Οι γυρεότεροι σε ηλικίες πάνω των 70 ετών θα πρέπει να παίρνουν 800 μονάδες ημερησίως. Βέβαια, πάντα θα πρέπει να πούμε ότι η απόφαση για το πόσες μονάδες βιταμίνης D θα δοθούν στον ασθενή
εξαρτάται από τα επίπεδά της. Άλλη δόση θα δώσει σε έναν ασθενή που έχει έλλειψη βιταμίνης D, άλλη θα δώσει σε έναν που έχει επάρκεια. Στην έλλειψη βιταμίνης D μπορούμε να φτάσουμε μέχρι και 4.000 μονάδες την ημέρα, σαν δόση φόρτισης για κάποιες εβδομάδες, 4 έως 6 εβδομάδες, ώστε να γίνουν κάποια επίπεδα στον οργανισμό. Από εκεί και πέρα να συνεχίσουμε με την ημερήσια δόση βιταμίνης D, όπως μας λένε εδώ οι οδηγίες, και βασικό είναι να μην βιαζόμαστε. Να γίνονται μετρήσεις της βιταμίνης D στο τρίμηνο και εκεί να αποφασίζεται αν θα θέλει αύξηση, μείωση ή συνέχιση της αγωγής. Τελειώσαμε. Τελείωσα. Οπότε λοιπόν ο ήλιος βασικός σύμμαχος για τη βιταμίνη D για το μεταβολισμό του ασβεστίου, απαραίτητη όμως η λογική έκθεση, μην υπερβάλλουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.